τα πάρω αυτά. Μπορώ να πληρώσω? Καλημέρα. Μπορώ να ρίξω μια ματιά? Ασφαλώς, όσο θέλετε. Ωραία. Ψάχνετε μήπως κάτι συγκεκριμένο? Ναι, θα ήθελα κάτι με έντονα χρώματα ή σκουρόχρωμο για κάθε μέρα. Τέλεια. Μπορώ να σου προτείνω κάτι σε αυτό εδώ, το οποίο έχει έντονα χρώματα, μοβ, λιλά και λεπτομέρειες μαύρου. Ενώ κάτι σε σκουρόχρωμο, εξίσου ωραίο, είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι ένα μπουστάκι καθημερινό σε one size. Ωραία, θα τα δοκιμάσω. Τέλεια. Τα δοκιμάζεις και μου λες. Σπρώχνεις την πόρτα με τον καθρέφτη και μπαίνεις. Ωραία, ευχαριστώ. Πώς σου φαίνομαι? Πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο. Τονίζει το χρώμα του δέρματός σου και το μόβ σου πηγαίνει πάρα πολύ. Να το πάρεις. Ωραία, θα το πάρω. Δες και το μαύρο. Είναι πολύ ανοιχτό. Εμένα πάντως μου αρέσει. Πιστεύω ότι κολακεύει το μπούστο σου και το ντεκολτέ του είναι όπως πρέπει να είναι. Καλύτερα να το πάρεις και αυτό. Να δούμε κάτι άλλο. Ασφαλώς. Εγώ μπορώ να σου προτείνω κάτι σε χρώμα, σε αυτό εδώ το πορτοκαλί, το οποίο είναι ωραιότατο και είναι σετ. Πιστεύω θα σου πηγαίνει πάρα πολύ ωραία. Ας το δοκιμάσω. Άψογα, μπορείς να σκουντίξεις τον καθρέφτη και να μπεις μέσα. Ευχαριστώ. Υπάρχει άλλο νούμερο? Αυτό δυστυχώς είναι ένα νούμερο. Ωραία, μπορούμε να δοκιμάσουμε παπούτσια? Τέλεια, θα δούμε Ωραία. κάτι σε παπούτσι. Τι έχεις να μου προτείνεις σε ψηλά παπούτσια? Λοιπόν, σίγουρα έχω να σου προτείνω αυτό εδώ, το οποίο είναι ωραιότατο, αλλά τι νούμερο φοράς? Φοράω 41. Τέλεια, θα ήθελες να το δοκιμάσεις? Εννοείται. Άψογα. Πού να καθίσω? Μπορείς να καθίσεις εκεί πέρα και εγώ θα σου φέρω τώρα να τα δοκιμάσεις. Ωραία. Ωραία, είσαι έτοιμη. Μου αρέσουν πολύ. Θα τα πάρω. Τέλεια. Μήπως έχεις και μαγιό? Ασφαλώς έχουμε και μαγιό. Τι περίπου θα θέλατε? Θα ήθελα να λώσουν. Άψογα, θα βρω κάτι να σας φέρω. Ωραία, περιμένω. Αυτό εδώ πιστεύω θα σας πηγαίνει πολύ. Ωραία, μ' άρεσε, θα το πάρω. Τέλεια, θα σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ. Ωραία, θα τα πάρω αυτά. Μπορώ να πληρώσω? Ασφαλώς, με κάρτα μετρητά. Κάρτα. Τέλεια, παρακαλώ περάστε από εδώ. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ για την αγορά σας. Μισό λεπτάκι, δώστε μου να τα ετοιμάσω. Ωραία. Έτοιμοι.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας επιλέξατε. Σας εύχομαι να είναι καλοφόρτες και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γιατί μιλάς τώρα? Μα ρίχνω ματιά, πρέπει κατευθείαν να το ρωτήσω. Δεν πειράζει. Ρίξε ματιά. Μα αφού μπήκα. Ψάχνετε μήπως κάτι συγκεκριμένο? Ίσως κάτι με έντονα χρώματα και κάτι σκούρο. Ναι, θα ήθελα κάτι με έντονα χρώματα. Δεν σας προλαβαίνω. Λοιπόν, λήψη τέταρτη. Κάτι κάμερα. Όχι, αυτόν κοιτάς. Α, ωραία. Σπρώχνεις την πόρτα και μπαίνεις. Ή σπρώχνεις τον καθρέφτη. Πόρτα αφού είναι. Ωραία, σπρώχνεις την πόρτα. Τα που έχει το καθρέφτη. Την πόρτα με το καθρέφτη. Σπρώχνεις την πόρτα με τον καθρέφτη και μπαίνεις. Πηγαίνει πολύ με τους τόνους του δέρματός σου. Όχι, όχι. Ναι, ναι, καλό είναι, καλό είναι. Τι μου με καλό. Λοιπόν, τέλεια, θα το πάρω. Ωραία. Hello, γεια σας. Να βοηθήσω? Μακό μπλουζάκι, κάτι τέτοιο αμάνικο. Όχι, καθόλου αμάνικα, μόνο μπλουζάκι απλά έχω. Όχι. Ωραιότατο. Έτσι θα το κάνουμε λοιπόν, να αλλάξει και να ξαναβγώ. Δεν είναι λίγο... Θαυμάσια. Εγώ θα το έπαιρνα. Όταν είστε έτοιμοι. Κάνε το λήψη ρε παιδί μου. Λήψη. 11η. Σαν την Kim Kardashian είσαι ρε. Τι λες τώρα? Μην πέσεις μόνο. Ήδη πέφτω, μου Δεν κάθομαι. θα πέσεις. Μα έτσι πάει το πόδι. Κάτσε να σας φίξω λίγο πιο γρήγορα. Όχι. Ωραία, είσαι έτοιμη. Θαυμάσια. Σήκω. Μπράβο. Και θα περπατήσεις έτσι σιγά σιγά. Αυτό περπατάς μια χαρά μόνη σου. Ωραία. Και θα κάνεις... Σ' αρέσουνε? Κάνε, κάνε. Σ' αρέσουνε? Ωραία, έχει και μαγιό. Ναι, έχω και μαγιό. Τι περίπου θα θέλατε? Θα ήθελα ένα αθλητικό. Άψογα, να βρω κάτι. Όχι, δεν είναι ολόσωμο το αυτό. Αχ, τα αλλάζω. Ωραία, θα το πάρω. Μ' άρεσε. Τέλεια. Δεν βάζω ένα πακέτο. Θα τα πάρω αυτά. Μπορώ να πληρώσω? Μαζί το λέμε ρε. Ναι. Έλα ρε. Το βλέπω αυτό, με κάνει γελάω. Λοιπόν, αυτό ήταν λοιπόν. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω τα καταστήματα Μάνος και τον Κωνσταντίνο που μας φιλοξένησε στο... Τον βρίσω τώρα όμως. Αυτό ήταν λοιπόν. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω το κατάστημα Μάνος και τον Κωνσταντίνο που μας φιλοξένησε. Ήτανε χαρά μου που σας είχα εδώ πέρα και μακάρι να ξαναέρθετε. Φυσικά. Ευχαριστώ πολύ. Αν έρθετε ποτέ στη Θάσο... Εδώ είμαστε. Εδώ είναι. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι Και το μου. καμπανάκι για να σας έρχονται κοινοποιήσεις. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Επίσης, μπορείτε να με βρείτε εδώ. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Γεια σας! Καλό καλοκαίρι σε όλους.